Το Ινστιτούτο Αισθητικής Med Spa Center, που βρίσκεται στη Νέα Ιωνία, και η αισθητικός και ιδιοκτήτρια Βάσο Πούλου υποδέχεται σήμερα την Ev-Skin και εμένα στο χώρο της και την ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ που μας τιμήσατε με την παρουσία σας, κυρία Βαρβάρα. Βάσο μου, μιας και θα μιλήσουμε σήμερα για τα δύο προϊόντα της Ev-Skin, την Total Reset Red και την Total Reset Daily Defense SPF 50, θα ήθελα να μου πεις πώς αποφάσισες να εμπιστευτείς, να επιλέξεις και να τα δουλέψεις βασικό, αλλά και να τα προτείνεις στους πελάτες σου από την πρώτη ματιά. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι έχουν γίνει κλινικές μελέτες σε ανθρώπους και εθελοντές που έχουν φυσιολογικά δέρματα, αλλά και δέρματα με δερματοπάθειες, και τα αποτελέσματα των τεστ έχουν δείξει άριστα μετά τις κλινικές μελέτες. Επίσης, είναι δερματολογικά ελεγμένα στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Σημαντικό επίσης είναι ότι δεν έχουν parabens και περιέχουν φυτικά ενεργά συστατικά. Θα ήθελα τώρα να μου πεις, από τη δική σου εμπειρία ως αισθητικός, γιατί προτείνεις τα προϊόντα της Ev-Skin, τι είναι αυτό που προσφέρουν, τι διαφορετικό έχουν. Να πρωτοπώ με μία λέξη, ίαση. Δρούν σε όλα τα προβλήματα του δέρματος και πραγματικά είναι ένα θαύμα στην υγεία της επιδερμίδας.